Πόσο πιθανό είναι να εκραγεί το ηφαίστειο της Σαντορίνης? Μεγάλη ανησυχία επικρατεί τις τελευταίες ώρες σχετικά με το ηφαίστειο της Σαντορίνης και κατά πόσο μπορεί να ενεργοποιηθεί. Τι αναμένεται να συμβεί αν οι χειρότεροι φόβοι επιβεβαιωθούν? Έντονη ανησυχία έχει ξεσπάσει από τους συνεχείς σεισμούς στη Σαντορίνη και συγκεκριμένα στη θαλάσσια περιοχή της Ανίδρου, μεταξύ Θήρας και Αμοργού. Ο πιο πρόσφατος σεισμός έγινε στη θαλάσσια περιοχή της Αμοργού και είχε μέγεθος 4,3 ρίχτερ. Νωρίτερα, το Γεωδυναμικό Ινστιτούτο κατέγραψε άλλη μια δόνηση μικρότερου μεγέθους, 3,9 της κλίμακας ρίχτερ. Η δόνηση καταγράφεται 25 χιλιόμετρα βόρεια-βορειοδυτικά της ανάφης, με το εστιακό βάθος να εντοπίζεται στα 15 χιλιόμετρα. Μεγάλη συζήτηση έχει προκαλέσει πάντως η σύσκεψη για τη δραστηριότητα του ηφαιστείου της Σαντορίνης. Οι ειδικοί σε γενικές γραμμές καθησυχάζουν, ωστόσο η σεισμική δραστηριότητα στο νησί παραμένει. Ο Γεράσιμος Παπαδόπουλος είπε πως πράγματι είναι πολλοί σεισμοί, κυρίως την τελευταία εβδομάδα. Αυτό ξεκίνησε από τις αρχές Ιανουαρίου, αλλά κυρίως την τελευταία εβδομάδα είναι περισσότεροι από 200 σεισμοί. Όμως λίγοι είναι πάνω στο νησί της Σαντορίνης. Οι περισσότεροι είναι σε απόσταση βορειοανατολικά περίπου 10-30 χιλιόμετρα μακριά. Τι θα συμβεί τώρα αν εκραγεί το ηφαίστειο της Σαντορίνης? Το σημαντικό είναι ότι από την εξέταση που έχουμε κάνει δεν προκύπτει ότι είναι ηφαιστειακοί σεισμοί. Δεν είναι δηλαδή σεισμοί οι οποίοι έχουν σχέση με κάποιες ηφαιστειακές διαδικασίες στο υπέδαφος, κάτω από το ηφαίστειο ή γύρω από το ηφαίστειο. Είναι καθαρά τεκτονικοί σεισμοί, από αυτούς που θα μπορούσαν να γίνουν σε οποιαδήποτε άλλη περιοχή της χώρας, πρόσθεσε. Πρόσφατα η Guardian είχε φιλοξενήσει αφιέρωμα σχετικά με το ηφαίστειο της Σαντορίνης και τι μπορεί να συμβεί αν ενεργοποιηθεί. Ήταν ήσυχο για σχεδόν 400 χρόνια, αλλά ο Κολούμπος, ένα υποθαλάσσιο ηφαίστειο λίγο έξω από τη Σαντορίνη, δεν κοιμάται, γράφει ο Guardian. Ένας θάλαμος μάγματος που δεν είχε ανοιχτευτεί προηγουμένως γεμίζει σταδιακά με τίγμα, οθώντας τους ερευνητές να συστήσουν την παρακολούθηση του ηφαιστείου σε πραγματικό χρόνο. Όπως σημειώνει ο Guardian, την τελευταία φορά που εξερράγη ο Κολούμπος σκότωσε 70 ανθρώπους. Αλλά η αύξηση του πληθυσμού και ο τουρισμός στη Σαντορίνη σημαίνει ότι ο αντίκτυπος μιας αντίστοιχης έκρηξης σήμερα θα μπορούσε να είναι πολύ μεγαλύτερος. Ο Κολούμπος ανήκει στην εξαιρετικά εκρηκτική οικογένεια των ηφαιστείων, που είναι ικανά να δημιουργήσουν μια στήλη έκρηξης ύψους δεκάδων χιλιόμετρων. Είναι επίσης πιθανό να προκαλέσει τσουνάμι, με την προοπτική αυτή να χαρακτηρίζεται ως εξαιρετικά επικίνδυνη. Χρησιμοποιώντας μια νέα τεχνική απεικόνηση παρόμοια με το ιατρικό υπερηχογράφημα, ο Κατζετάν του Imperial College του Λονδίνου και οι συνεργάτες του εντόπισαν τη συγκέντρωση τίγματος περίπου 2 μίλια κάτω από το ηφαίστειο. Τα συμπεράσματά τους, τα οποία δημοσιεύονται στο περιοδικό Geochemistry, Geophysics και Geosystems, υποδηλώνουν ότι αν και μία έκρηξη δεν επίκειται, το ηφαίστειο αποτελεί σοβαρή απειλή. Μια άλλη ομάδα επιστημόνων στο ερευνητικό σκάφος JOIDES Resolutions τρυπάει ζήματα γύρω από τον Κολούμπο για να διαπιστώσει την ιστορία των εκρήξεών του τα τελευταία χρόνια. Μεταξύ άλλων, οι επιστήμονες ελπίζουν να κατανοήσουν τις σχέσεις μεταξύ των σεισμών και των ηφαιστείων σε αυτή την περιοχή και να ερευνήσουν την επίδραση της αλλαγής της στάθμης της θάλασσας στο μέγεθος και τη συχνότητα των εκρήξεων. Η Σαντορίνη αποτελεί μέρος του ελληνικού ηφαιστειακού τόξου, το οποίο είναι και από τα σημαντικότερα ηφαιστειακά πεδία στην Ευρώπη και έχει γνωρίσει πάνω από 100 εκρήξεις. Το πιο ενεργό υποθαλάσσιο και δυνητικά επικίνδυνο ηφαίστειο της Ανατολικής Μεσογείου είναι ο Κολούμπος και βρίσκεται 5 μίλια βορειοανατολικά της Σαντορίνης και αποτελεί μέρος του ίδιου ηφαιστειακού συστήματος. Βυθισμένος στο Αιγαίο Πέλαγος, ο Κολούμπος είναι ήσυχος εδώ και 400 χρόνια, αλλά δεν κοιμάται. Την τελευταία φορά που εξερράγη, προκάλεσε τσουνάμι ύψους 40 μέτρων και σκότωσε 70 ανθρώπους. Ύστερα καταγράφηκαν ισχυροί σεισμοί και μετασεισμοί, μαζί με τοξικά αέρια και καπνούς. Οι επιστήμονες γνωρίζουν ότι η έκρηξη του Κολούμπου θα μπορούσε να προκαλέσει όλεθρο. Μερικές από τις μεγαλύτερες ωκεανογραφικές αποστολές του κόσμου έχουν επισκεφθεί το ηφαίστειο και η παρακολούθηση έχει αυξηθεί τα τελευταία 20 χρόνια. Η Εύη Νομικού, γεωλογική ωκεανογράφος του Πανεπιστημίου Αθηνών, συμμετέχει σε κάθε αποστολή στη γενετηρά της στη Σαντορίνη τα τελευταία 20 χρόνια. Συνθέτουμε σταδιακά ένα γεωπάζλ που δείχνει ποια μέρη ήταν αρχαία ξηρά και ποια μέρη ήταν νερό, λέει η ίδια. Αν μπορέσουμε να κατανοήσουμε καλύτερα τις εκρήξεις του παρελθόντος και τις επιπτώσεις τους, θα έχουμε έναν οδικό χάρτη για την καλύτερη αντιμετώπιση των μελλοντικών προκλήσεων, σημειώνει. Η αποστολή JOIDES Resolutions δεν είναι η πρώτη μεγάλη προσπάθεια για τη μελέτη της περιοχής. Η Εύη Νομικού λέει ότι οι μακροχρόνια μελετημένες ακραίες συνθήκες που βρέθηκαν στον Κολούμπο οδήγησαν την NASA να χρηματοδοτήσει μια πρωτοποριακή αποστολή το 2019. Η τελευταία έκρηξη στη Νέα Καμένη ήταν τη δεκαετία του 1950, λέει ο Μάριος Φίτρος, διευθύνων σύμβουλος του αξιδιωτικού πρακτορείου Santorini View. Οι επισκέπτες λατρεύουν τη συγκίνηση της πεζοπορίας μέχρι τον κρατήρα ενός ηφαιστείου και τονίζει πως είναι μία από τις πιο δημοφιλείς εκδρομές μας.